Γεια σας παιδιά! Σήμερα θα μάθουμε αφαίρεση με έναν άλλο τρόπο. Αφαίρεση με πάτημα στη δεκάδα. Οι στόχοι του μαθήματος είναι να γίνουν οι μαθητές ικανοί να αφαιρούν αριθμούς φτάνοντας πρώτα στη δεκάδα. Έχω την πράξη 15 βγάζω 7. 10, 11, 12, 13, 14, 15. Σκέφτομαι. Πρέπει πρώτα να βγάλω τα 5. Ξέρω ότι 5 και 2 μας κάνει 7. Οπότε, αφαιρώ από τα 15 τα 5 και μου μένουν 10. Από τα 7 πρέπει να αφαιρέσω άλλα 2. 10 βγάζω 2, 8. Βλέπουμε άλλο ένα παράδειγμα. 16 βγάζω 7. Για να φτάσουμε από το 16 στο 10 πρέπει να κατέβουμε 6. 16 βγάζω 6, 10. Από το 7 βγάλαμε μόνο τα 6. Μας μένει άλλο ένα να βγάλουμε. Από το 10 βγάζω άλλο ένα, φτάνω στο 9. Επιστρέψαμε στην τάξη. Γιώργο, σήκω στον πίνακα να μας κάνεις την πράξη 13 βγάζω 5. 13 βγάζω 5. Για να φτάσω στη δεκάδα, πρέπει από το 13 να βγάλω το 3. 13 βγάζω 3, μας κάνει 10. Από το 5 μένουν να βγάλω τα 2. 10 βγάζω 2, μας κάνει 8.